Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι Survival Spoiler GR. Φίλες και φίλοι μου, είμαστε μαζί για ένα ακόμη βίντεο για το αγαπημένο μας reality επιβίωση Survivor, το οποίο έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, δεν πλήττουμε καθόλου. Μ' αρέσει. Θα έχουμε κατά τη διάρκεια της ημέρας να σχολιάσουμε πάρα πολλά, να πούμε πολλά, να σποιλάρουμε τη συνέχεια, γιατί θα γίνουν πράγματα πολλά και αξίζουν συζήτησης, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, άλλο ένα spoiler που σας είπα, το οποίο δεν ήταν spoiler, ήταν η εκτίμησή μου και πάντα είμαι ξεκάθαρη. Επιβεβαιώθηκα, κέρδισαν πάλι οι Αθηναίοι, κέρδισαν και τη δεύτερη ασυλία. Η Φανή έχει γίνει στόχος, σωστό πα. Είναι ένας ιδιαίτερος χαρακτήρας, αλλά αυτά θα τα πούμε τώρα, γιατί ο τίτλος του βίντεο είναι η τρίτη ασυλία. Κυκλοφόρησε το τρέιλερ, κάθισα και εγώ τι λένε και το μελετήσαμε καλά. Τι να πω τώρα? Να πω ότι δεν υπάρχει ψυχολογία, παιδιά, στην πλεομάδα. Αυτό που βλέπουμε δεν το έχουμε ξαναδεί. Ο κόσμος έχει ξενερώσει με αυτές τις συμπεριφορές και θα δούμε μία πίστα με νερό στην τρίτη ασυλία. Η πίστα με το νερό και γενικά το νερό έχει καλές σχέσεις η ομάδα των επαρχιωτών. Όμως ψυχολογία δεν υπάρχει, βλέπουμε ένταση στον πάγο, μεγάλη ένταση. Θα δώσω λίγο περισσότερες ελπίδες να κερδίσει η ομάδα των Αθηναίων. Θα πω τρίτη ασυλία με βάση την εκτίμησή μου και βάση μόνο την ψυχολογία, ότι δεν υπάρχει ψυχολογία και υπάρχει φαγωμάρα στους μπλε. Θα δώσω πάλι με επιφύλαξη και είναι και εκτίμηση, δεν έχω πληροφορίες, για την κόκκινη ομάδα. Κατά τη διάρκεια λοιπόν της ημέρας θα είμαστε μαζί με πολλά βίντεο, σχολιαστικά, ό,τι λέγεται, ό,τι ακούγεται, αλλά και πολλά spoiler. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Η παρέα όλο και μεγαλώνει. Κάνουμε εγγραφούλα, κάνουμε σχόλιο και πατώμε και ένα like στο βίντεο. Φιλιά πολλά. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε υπέροχα και να προσέχετε. Ο νου σας.